Winston Churchill ήταν ένας τεράστιος μαύρος σκύλος που ξαφνικά εμφανιζόταν μπροστά του σε ανύποπτες στιγμές και του δείχνε τα δόντια του γριλίζοντας. Για το Λάκη Λαζόπουλο είναι κενά αέρα, στα οποία πέφτει η ψυχή του. Για το Σταμάτη Μαλέλη όμως είναι ένας μαύρος ήλιος. Ο Σταμάτης Μαλέλης μπορεί να μας συγκινήσει, μπορεί να μας οδηγήσει στα κατατόπια, να μας ξεναγήσει στα κατατόπια αυτής της ασθένειας, της κατάθλιψης, η οποία θέλει ένα συνεχή αγώνα από τους ανθρώπους που την περνάνε. Τα βλέπουμε όλα μέσα από την ηρωίδα του, τη Ρίτα. Το μεγάλο πρόβλημα και το μεγάλο θέμα για αυτή τη γυναίκα είναι ότι χορεύει ένα καθημερινό ταγκό με την κατάθλιψη και με το θάνατο τον ίδιο. Θα τα καταφέρει? Μέσα στις σελίδες θα δούμε αν και πώς. Και θα σας διαβάσω κάτι που είναι πολύ συγκινητικό για μένα. Η κατάθλιψη είναι ένα τρομακτικό πράγμα. Δεν είναι αστείο, ένα καπρίτσιο ή ένα σήμαντο θέμα. Είναι μείζωνο σημασία ζήτημα και δεν έχει σημασία να ανήκει σε μια ομάδα ευκατάστατων ανθρώπων ή σε μια ομάδα ανθρώπων που δεν έχουν τίποτα. Όλοι είναι το ίδιο. Ανταμάντ, ο τραγουδιστής. Λοιπόν, χαμογελάμε παρόλα αυτά, επιμένουμε και άντε να σας το προδώσω, τα καταφέρνει η ηρωίδα η Ρίτα. Και είμαι η Αλεξάνδρα Τσόλκα και βλέπετε Join Us.